αυτός ο... Τόσα θέλει το upgrade. Για να πάρουμε τα missions, τα άλλα missions που κάνεις. Πάλι με τα μπαλάκια παίζεις, μπορεί να σου δώσω το δικό μου μπαλάκι να παίξω. Έλα, πάρτε ένα ταλιράκι και ελάτε. Το δεξί Εσύ δεν μπορείς. το δεξί που είναι το μεγάλο. Εγώ δεν μπορώ αλήθεια. Γάμο το μου. Γι' αυτό. Τι κούλα Μάρτο ρε μαλάκα, μου μπορεί να το πετάξει. Μπορεί, Ποιο θέλει μπορεί να πάρω μέτρα, τα 800. έχεις κάνει γυμναστική για το κολαράκι, γιατί βλέπω σφιχτό. Πάρε ένα γενναίο, πάρε 7 χιλιαρικάκια, ναι. Πάρε Έχεις να το δούμε. κολαράκι σου, μπράβο μπορεί. Άντε, κι άμα το βγάλετε. Τι θα κάνουμε, τι είναι αυτό. Κύλες, Άστο. τι θα μας κάνει. Άντε πάμε. Δεν βγαίνει με τίποτα αυτό. Γιατί ρε παιδί. Τώρα Για δεις. πες. Ποιος ο κόλλας θα Respawn κάνει. 4, No Weapon Beep και Unstoppable Power System. Δηλαδή θα αναβοσβήνουν τα φώτα, δεν θα έχουμε beep στα τέτοια μας και θα πατήσουμε. Μπίπια, δεν θα έχουμε μπίπια μπίπ. Άμα δεν κάνουμε τα upgrade, Ναι ρε, βάλτε ένα πιο εύκολο. δεν βγαίνουν αυτές οι αποστολές. Αυτό δεν μπορούσε να σκοτώσουμε το τέρας αμάν που παίζει Βάλε κουκάκι. ένα ταλιράκι, ρε. Ένα ταλιράκι. Ταλιράκι να το Τα πάμε. λιράκι, τα γυράκι για τα σένα το χτίσα. Δεν βγαίνει νομίζω. Πώς τη βγάζεις? Δεν ξέρω πώς Έχει τη κάνει. βγάζεις. Cancel, δεν έχει cancel κάπως. Ωραία, Με τι το είναι χ. τούτο τώρα. Cancel, δεν βλέπω για ποιος είναι ο επόμενος. Για ένα ρεμπούρι εδώ πέρα που τα αξίζει καλά τα... Αφού Και εγώ πήγες πάω πάλι εδώ εσύ πέρα επάνω, και τι μου λες να... Exit και τέτοιο, δεν γίνεται. Cancel contract. Λοιπόν, πάρε άλλο. Άλλα πρώτα. Έλα, πάρε. Πού πήγες? Τι έβαλες? Δεν έβαλα Τι τίποτα. βάλε, ρε. Γάμο τον μπέλα μου. Βάλε αυτό που παίζαμε χθες και με τα 5-150 πόσο ήταν. Να σκοτώσουμε το τέρας του Λουχνές. 5-150 κάπου εκεί ήταν. 5.200. Κίλδες πίσεμες, βάλε αυτό. Μας γαμίσαν. No explosive item. Πάμε να κοιμηθούμε. Ο Πάνος Τι που λέει? είναι ρε μαλάκα. 8 ammo and healing point. Ο Πάνος που είναι, εγώ πάει και περιμένω, μαζεύει. έχω κάτσει. Έχει πάει και Έχω μαζεύει κάτσει πάλι. στο σκάφος. Έχει πάει και μαζεύει πάλι μπουρί. Για να τον δω. Τι θα πει paint ammo και healing point? Πού είσαι πάνω, δεν σε βλέπει. Με βλέπεις πάνω? Στον πύργο ελέγχου. Για κάτσε. Ναι, σε βλέπω. Δεξιά κάθεσαι. Αριστερά. Να Ναι, δω. ναι, εσύ εδώ, δεξιά όπως το κοιτάζω εγώ. Δεξιά όπως μπαίνεις ή όπως βγαίνεις. Μπορεί, Άντε, έλα, το ό,τι πήρες, είναι πάμε. μας θα δείχνει έτσι κι αλλιώς τώρα. Πάμε, Δεν έχει, ρε, πάρε και μπουρί. ό,τι να είναι και πάμε. Άντε, διάβασα τα, ναι. Τι πάγωσε, έπαθε που έχει μείνει. Ωραία μαλάκα μια μύτη. Γι' αυτό με κολλάς πολύ. Άμα σε δεις, θα σε δεις το τέλος και θα αλλάξεις δρόμο. Βλέπω να κάνουμε κουνταρομαχίες. Μην το τρομάζεις το τέλος, ρε μαλάκα. Τι λένε για αυτούς με τη μεγάλη μύτη? Ότι έχω μεγάλη μύτη, τι άλλο να λένε. Ότι έχω μεγάλη μύτη, αυτό ακριβώς. Ο Πάνος μάζεψε τίποτα πάνω? Όχι, Πάνω και εμάς θα μαζέψεις καμιά μέρα. Για Εντάξει, βάλτε δεν μπορεί τα εργαλεία μπροστά να φύγουμε. Κάτσε να βάλω, κάτσε να μιζάρω λίγο. Καλά την παίρνει τη στροφή όμως, Ναι, είναι καλό. Στροφή είναι πάντα καλό. Όχι, έκανε πίσω πρώτα. Δώσε γκάζι μου ρε ανάπηρη. Δεν νιώθω τα G, εσύ δεν ξέρω πώς θα νιώθω. Δεν νιώθω κι εγώ, η αλήθεια είναι. Τώρα θα πάρω με τα πολλά τα G. Τώρα θα γίνει GG. Τώρα, ναι, Τώρα δεν το νιώθεις, δώσε το. Ναι, τώρα το νιώθω. Δεν πεταρίζει το μάτι σου εδώ, τώρα δεν μπορεί. Μόνο το μάτι πετάριζε. Τα ώρα φύγανε, ανέβαινε πάλι στα νεφρά. Μπορεί εσύ έχεις Netflix. Γιωργάκη. Όχι, αντίον. Έχει βγει μια ταινία γι' αυτό, δεν ξέρω. Την άλλη φορά που είχαμε εδώ Καλή. πέρα, παιδιά, εδώ στο σκάφος, είχα βρει και τον Isaac Clark. Ήταν σε μια Λέγε, μάσκη, ρε. δεν σας είπα τίποτα, γιατί μου είπε να μην πω. Αλλά Ο Κλάρκ, ο ο Clark, γνωστός. ο Isaac. Μπορεί. Ψάξε War Machine. Θα Κυράπα. θυμάσαι τη War Machine, την πίστα από το Gear. Κυράπα. Yes. Like a war machine. Τι να την κάνουμε τη War Machine? Θα τη βάλει, Έτσι θα λέγεται η παίξει. ταινία. Α, η ταινία λέγεται War Machine. Ναι. Μπορεί, εγώ έχω εδώ πέρα το στρέμιο και από τότε που μου είπες τις χαζομπάρες δεν βάζω να δω. Κακός. Θα βάλεις ένα free Κακός να φάει VPN. στα κοσάρα θα είναι καλός, πάει.
No respawn καψούλ. No καψούλ. No καψούλ, για περίμενε. Ένα καψούλ μετά είναι το καψούλ ρε πάνω. Πρέπει να ανοίξουμε τα φώτα και το φωτισμό. Θα μπεις. Δεν μπήκε, οπότε καψούλιο. Τι έγινε ρε μαλάκα. Έχω night vision, ρε. Λέγε ρε, και night vision έχεις πάρει. Αυτός, σηκώνονται, τα ζόμπι, σηκώθηκε ήδη. Έλα ρε. Ω, Όχι, κάτω έρχεται απλό. εσάς. Εντάξει, αυτό πιο εύκολο είναι από τα άλλα. Για να το σκοτώσω. Για να το σκοτώσουμε πιο εύκολο είναι, καθώς τέλος κατεβαίνει. Μετά που ξυπνάει ο τύπος. Εντάξει, πιο εύκολο. Απ' τον άλλον. Αϊντε. Ο Πάνος που είναι, μαζεύει. Ο Πάνος, ναι, μια ζωή χαμένος και μετά τρεχάτε να τον βοηθήσετε. Άιντε, μπορεί από εκεί Κάτσε πάμε. μωρέ, είχα night mode. Κάτσε δούμε ο Πάνος να μας πει τον μπορεί. Πού πάμε. Ευθεία από εκεί που πάτε. Αυτή η ρακέτα είναι παραλίας που κρατάς. Ναι. Έχω κι εγώ μαζί να παίξω. Πώς το λένε, είναι και βουτυγμένη σε τέτοιο για Στο να αίμα. μην φουσκώνει. Αχα. Για να μην Α, Αριστερά επά, Δηλαδή- εσείς ποια πήγατε. Πήρα το χρηματάκι που είχε εδώ. πήρε ο Πάνος στο Α, χρηματάκι. κατάλαβες ο Πάνος. Πάνος πάλι. Τρεχάτε, εγώ είμαι μόνος μου, βοηθήστε με σας παρακαλώ. Ο Στέφανος δεν θα το έκανε ποτέ. Είμαι αζόχτρα. Ο πεθαίνει Πάνος δεν το βουνό, κάνει για τον Πάνο, το κάνει για τη φουκαριάρα. Εδώ πέρα έχει. ναι. Πιτό... Από εκεί μέσα δεν πάει πάντως να ξέρετε. Έχει πιτώματα. Ε, Ψάχνουμε τα Α, τα κοκοπίνια. λεφτά και τα όπλα. κοκοπίνια και τα πιπικίψαρα. Εδώ πέρα όπλα δεν έχουμε βρει ποτέ. Αν τα το βαρέσω πικικίνια, από τώρα στο κεφάλι. για να δεν μάθει. πεθαίνει. Δώσ' του και μερικές. Για να ξέρει Μπορεί τι θα μας σηκωθεί. κάψιμο θέλουν. Εδώ τα καίγαμε και σηκωνόντουσαν. Δεξιά από εδώ, κατευθείαν. Χρήμα. Κρίμα. Είναι κρίμα να μην έχεις χρήμα. Δεξιά από εδώ Άχι το διάλο. Κάθε φορά το ίδιο Ναι ρε πράγμα. μαλάκα. Το ξέχασα αυτή τη φορά. Πρέπει να μάθουμε τα σήματα. Πρέπει να μάθουμε τα σήματα Morse για να μπορούμε να συνεννοηθούμε. Τι βήματα ακούω. Σηκώνονται. Τι. Μ' άρεσε που αναρωτιέσαι γιατί. Και να προσέχει το κεφάλι της από πάνω, Πάει πανού τη χάργησε, το μάζεψα. Από εδώ είναι οι σφαίρες, άμα θέλετε να πάρετε. Πού δεν ρίξα μερικές. Αν το πάμε λίγο γρήγορα, πιστεύω θα είναι καλύτερα. Ανέβηκες πάνω για το power. Εγώ είμαι πάνω, δεν θα έρθει κι εσείς. Πάμε. Ο Πάνος μια ζωή λεφτά μαζεύει. Και εγώ δεν έχω σηκώσει ακόμα Κι εγώ λεφτά. μαζεύω. Έχει Έλα πάθει, πάνω είναι- τώρα, έλα τώρα πάνω που δεν έχει σηκώσει Είναι λεφτά. θυσιασμένος ο Πάνος, λυπάμαι που το λέω, αλλά δεν είναι για να παίζει, είναι για να μαζεύει. Είχαμε το σκούρο στο PUBG, τώρα έχουμε τον Πάνο εδώ πέρα. Ο Θωμάς όχι σκούρος. Α, ναι, ο Θωμάς. Τώρα σας εδώ σηκώνω τα ζόμπια, ένα θα κοιτάει και άλλοι να Και να Το τρέχουμε. πάρω. φυλάνε. Α, ναι. παιδιά, πρέπει Πότε να πάρουμε πρόλαβες και το... το πήρες ρε μαλάκα πάνω. Η φωτιά πρέπει να πάρουμε, είναι στο Πού είναι καφέ ρε ευθεία. μαλάκα, πού οπότε είστε. θα Α, πάνω κάνουμε- πήγατε. Εγώ πήγα κάτω, εσείς να πήγατε πάνω. Καλά ρε μανακά, αφού είπες να ανέβουμε πάνω. Αφού τα άνοιξα και αυτά, να είμαστε μαζί. Τώρα εντάξει, αυτά δεν Ναι, πάμε στο φύγουμε. καφέ πρέπει να πάμε να πάρουμε τη φωτιά. Α, ναι, δες από τα το αυτά. καφέ. Σωστός. Τι αρχίσαν τα Είναι όργανα. αυτό, ναι. Άρχισαν τα όργανα, σήκω τη θέση. Το βρήκες, Ναι. εντάξει. Είναι αυτό με το κόκκινο και με το μπλε τέτοιο να κάνουμε. Με τους κόκκινους και μπλε κόκκους. Τα κλείσατε αυτά. Ο Πάνος πήρε εδώ πέρα, εγώ δεν πήρα. Ούτε εγώ πήρα, πάμε κάτω να πάρουμε. Πάμε κάτω να πάρουμε. Πάρε το αριστερό ή το δεξί. Γιατί είναι καλό να μας πάρει και αυτά τα μηχανήματα πάνω. Δεν ξέρω πώς το καταφέρει, μπορεί. Γίνεται. Όλα, Εννοείται. Όχι, σηκώθηκε ένας πίπης. Ο Φακετομίδης. Ο Φακετομίδης, ποιος άλλος. Πρέπει να βρούμε όπλα, μαλάκες δεν κάνουμε μπιπί, να ψάχνουμε λίγο καλύτερα. Προχωρούμε. Ω, σηκώνεται. Σου σηκώνεται.
Κάτσε Άντε, μωρή, μωρέ. γάμο καριόλα. Ωραία, δεν το καταλαβαίνω το πράγμα που γίνεται. Τρώει και πάλι εκεί. Σου λέει. Και «Γύρω, ακόμα στην πεινάει. Ναι, ρε, τη ρούφια. Έρχεται. Έρχεται πράσινο πάνω. Ρε φίλε, δεν γίνεται, μάθω Θεό. Ενώ την πυροβολά στο κεφάλι, Όχι, δεν μπορώ πράσινο είναι και 6, ξέχασα. Από εδώ πάμε μπουρί. Ναι. Αυτόν τι θέλαμε να. Με τη όχι με τη φωτιά, με τι θέλαμε αυτόν. Φωτιά αυτός. Ο άλλος είναι ρεύμα. Είσαι σίγουρος είναι φωτιά αυτός. Ναι. Το χταπόδι Και ήταν τα φωτιά, ζώδια και αυτός φωτιά είναι. Και τα καίμε και τα πτώματα. Το χταπόδι. Ναι. Ρε, αφού τα καίγαμε τα πτώματα. Αχα! Από εδώ, όχι, από την άλλη πάμε και να δούμε ποια πρέπει να ανοίξουμε. Από εδώ πρέπει να πάμε. Ναι, από εδώ πάμε, σωστά. Εδώ είναι το 2. Για δες. Γιατί εδώ πέρα είναι το 2 και μέσα τι είναι. Μέσα εδώ πέρα ποιο είναι πάνω. Ας το Πώς δει, λίγο, πάμε ρε, τώρα παιδί. πάμε να τον πάνω και βλέπουμε. Τα μπλε είναι 2, 3, 8. Α, 2, 3, 6, 8. Εδώ είναι 2, το 3, 1. 6, 8. 2, 3, 6, 8. Εντάξει, τράβηξε εγώ το 2. 3, 6, 8 δηλαδή, Από εδώ 3, πάμε. 6, 8. Ναι. Άιντε πάμε. Από εδώ. Από εδώ πάμε. Ναι. Δεν το πήρε κανένας. Πάρ' το εσύ. Πάρε το, εγώ το πήρα το κάτω. Πάρ' το. Να 3, πάρω 6, 8. Να το πάρεις, το κουρίτσι. εγώ. Έτσι. Από εδώ αριστερά. Άιντε. Πάμε πρώτα μια εδώ μέσα, για όχι. Πάμε κάτω, πάμε κάτω. Άντε. Το ίδιο πράγμα είναι. Είτε Το από ίδιο εδώ, πράγμα είναι. εδώ είναι το 5. Και πάμε. 3, 6, 8 είπαμε. 6, 8. Ωραία. Όπλα, Πάμε να το να κοιτάτε καλά για όπλα, γιατί είπαμε δεν θα κάνουν τζιμπλέμ τσιμπλόμ. Τσιριμπίμ τσιριμπόμ. Σου ήρθε ένας μέσα στο δωμάτιο. Μπράβο. Μπράβο. Μπουριά. 6, κάνω το 6. Οπότε είναι το 3, 8. 3-8. Μπράβο το 3. Κι άλλος. Κάνε το 3 μπουρί. Εμένα λες. Ναι. Πού είναι το 3. Άνα το. Μπροστά σου. Α, δεν θέλω τέτοια. Με 3, 6, 8, 8. Και εγώ έχω 15 σφαίρες ακόμα. Γιατί έχω πιο πολλές. 8, κάτσε. Πήρε με και με τρομάμε, φοβάμαι. Πίσω, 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 πίσω. Έφαγα και εγώ μια μπούρια από σένα. Λοιπόν, Ναι. το 8 ψάχνουμε. Άιτε. Απ' την άλλη θα είναι, αλλά μήπως να πάμε να πάρουμε σφαίρες, γιατί έχω 9 σφαίρες πλέον. Θα πάρουμε, βρούμε και καμιά όπλο, πρέπει να τα ψάξουμε καλά. Έχει δεν μείνει έχω μόνο το 8, Πού είστε ρε μαλάκες. Ρεμπούρι, ψάχνουμε για να βρούμε και όπλα, ρεμπούρι. Πού είσαι, Αφού το ψάξαμε εκεί πέρα, δεν ψάξαμε. ερχόμαστε. Δεν ψάχνουμε κάτω που είχαμε πάει με τον πάνω, πάμε. Δεν έχουμε και πολλές σφαίρες, Και δεν έχει μελί ρε φίλε. Εγώ είμαι γεμάτος. Ωραία, βάρασε δεν- γιατί εμείς εγώ και πάνω και δεν έχουμε. Ρε μαλάκα, κάνουνε μπιπ τα όπλα. Το 8 ψάχνουμε. Ναι, Ναι. τα όπλα Εδώ. κάνουν μπιπ. Σε κυνηγάει. Ποιος είναι? Ω παιδιά, βαράτε ρε. Ναι, ρε, έχουμε εγώ. Βαράνε και εμένα από πίσω τώρα. Οπότε φεύγουμε. Παρόλο να εγώ ψάξεις. ένα βαρβιωτικό θα το έθελα. Ναι. Κάτσε. Βάλ' το. Εγώ έχω Τα κάναμε 13 όλα. σφαίρες. Πίσω σας, Ναι, ξέρω πάμε. ένα πίσω σας. Έλα, Παιδιά, πάμε να τρέξουμε να φύγουμε. έλα, να προχώρα, πάμε. ποιος είναι πίσω. Έλα, πάνω. Με κλείσανε ρε και με σπάσαν στο ξύλο. Έλα ρε, σοβαρά στο ξύλο κουμπιτζά 2, μάτρας. 5, 6, 7. 2, 5, 6, 7. 7. Πάμε. Θα σου έλεγα τώρα, αλλά άντε να μην σε πω. Τι, Τι ρε Παπαρίδη, πάω να πάω εκεί πέρα και μπαίνεις μπροστά και το παίρνεις. Έχει χέσου να πούμε. Μ' αρέσει που λες γιατί. Παγλάμα. Ποια ήτανε τα νούμερα? 2, 5, 6, 7. άκου πάνω που σου μιλάει, 2, 5, 6, 7, άντε, πού είστε. Εγώ τρέχω να μπω μέσα στο... Ωχ, τελειώσαν οι σφαίρες. Εδώ μέσα έχει. Μου έτσι πίσω αριστερά. Στο τσάφ, οι τελευταίες Πίσω, 5 πίσω σας, μέσα στο δωμάτιο. Τέλος. Μετά άκουσα από πάνω Τέλος. μαλάκας. Γάμο.
Πάνω πρέπει να βρεις γιατρικά, με διάκουση παπάρα από πάνω. Έχεις να μου βάλεις? Όχι. Όχι. Πάμε Το άλλο το να βάλεις σε βρούμε. μένα. Έλα μαζί μου. Έλα. Φέρω μα πίσω. Θέλω να πίσω Θέλω από να εδώ, πίσω. πού πάμε, στα Από ρίσια. εδώ, από εδώ. Από εδώ. Ναι, από το Central, ναι. Έλα προχώρα Πανούλια. Αριστερά είναι, προχώρα. Δεν είναι από εδώ ρε μαλάκα, από εδώ είναι. Από εδώ είπα μαζί. Άντε πάνω εδώ. Άκου μια φορά. Δεν θα προλάβω, εντάξει. Εδώ είναι. Δεν προλαβαίνω. Έλα, τον γιάτρεψα. Την ναι. έδωσε κιόλας. Με γιάτρεψε, να σηκώθηκα, κοίτα. Με γιάτρεψες. Δηλαδή αντί να πάρει ο σκούρος πήρε ο τέτοιο πάνω. Ναι, δεν ξέρω γιατί δεν πήρε ο σκούρος. Έλατε. Πρώτος έφτασε. Εγώ το έκανα όσο πιο γρήγορα γινότανε. Έχεις Όπα, όπλα εδώ. Εδώ πώς δεν το είδαμε. Εδώ λέει όπλο. Πανούλια. Α, είναι το σκούρο. Το σκούρι. Πάρ' το ρε παιδί μου, σιγά. Πάρ' το Εγώ δεν να εξηγώ. φύγουμε. Πάρ' το και πάμε, προχώρα, πάμε. Πάρ' το να φύγουμε, σηκώθηκε πάλι. Αυτό εδώ θα βγει. Ρε έλα ρε πάνω, προχώρα, πίσω είμαι, εδώ πέρα σας περιμένω. Εδώ πέρα που... Πάρ' το να φύγουμε. Ναι, πάρ' το και ελάτε πίσω, άντε. Άντε, πάμε. Είναι άδειο το πιστόλι μου. Πού είστε ρε μαλάκα. Την πήρε την τέτοια, παρότι το... Άιντε, άι Πανούλη. Έχουμε πολύ lag. Άντε, μη σου πω καμιά κουβέντα. Τι μας μπορεί από εκεί. Εδώ σηκώνονται αβέρτα κουβέρτα αυτή. Ποια θυμόμαστε τώρα, θυμάμαστε ποια είναι. Κατά θυμόμαστε. 2, 5, 6, 7. Κάτσε λίγο να πάρω σφαίρες. Λίγο να πάρω σφαίρες, Πάνω, κουνήσου. βγάλει το καλό όπλο ρε εσύ ρε. Α, μπράβο. Κι άλλος έρχεται. Ω, Έτσι θα πάρω κι εγώ. Πάμε. προς τη μαλακία από πάνω του τέρα, στη μαλακία. Έχετε και δυο όπλα. Όχι. Εγώ έχω μόνο. Γιατί ο Πανούλης... Λοιπόν. Πάμε, γιατί σπάσατε, γιατί... Δεν σπάσαμε Ή πάνω, όχι. πάμε τα Θυμάσαι τους αυτά. αριθμούς. Όχι. Θυμάσαι τους αριθμούς. Το 2 και το 5 νομίζω είναι. Άμα θυμάσαι το 2 και το 5. μετά 2, 5, 6, 7 δεν ήτανε. Άντε πάμε. Πάμε και θα ξαναγυρίσουμε. 7. Aaaa! Έλα, όπλο. Όπλο ήτανε, πήρατε. Ναι. 3 δεν ήταν, δεν θυμάστε τώρα. Πάμε από εδώ. 3. Για να περπατάτε στις γωνίες. Εδώ το 8. Δεν θυμάμαι αν είναι το 8. Το 8 δεν νομίζω, αλλά εντάξει. Όχι, 2, 5, 6, 7. Όχι, εδώ πέρα θα βγει απάνω. Πώς, εδώ πέρα θα βγει. 5. Ποιο άλλο έχετε κάνει? Πόσα θα έρθουν ρε μαλάκα, κοίτα εδώ. Φτάνει ρε αρχίδια. Πάμε να τα δούμε, να γέμισουμε και σφαίρες. Γιατί αφού δεν θυμόμαστε. Άντε. 2, 5, 6, 7 ήταν, δεν θυμάστε τι έχετε πατήσει? Όπα, το όπλο μου πέταξε ο μαλάκας. Έλα, πατάω το 7. Πρέπει να αλλάξω κουμπί ρε που το έχω, το πετάω. Ελάτε πάρε τις σφαίρες. Σηκώθηκε πίσω ο μαλάκας. Γάμισου. Πάνω εσύ δεν είσαι όπλο, Όχι. Όχι. Νομίζω
και ακούω κι Δεξιά, άλλο πάνω. δεξιά. Δεξιά ακούω κι άλλον. Προσέχετε από πάνω του μαλάκια. Τα μάζεψα τα πράγματα και έφυγα από το σπίτι. 2 και 7. 2 και 7. 2-6-7. 2-6-7. Α, 2-6-7, ναι, έχει δίκιο το πούρι. Όχι, παραλίγο να με πιάσει πάλι μαλακία. Δηλαδή και το 7 το κάναμε 2 φορές νομίζω τόσο. Να κάνουμε 2-6-7. μαλαγία με το 7. Κουράστηκα. Δεν έχεις κάνει κανένα upgrade μπορεί στο stamina. Έχω κάνει ένα. Ω, σηκώθηκαν. Γαμώ. Οπότε 2-6. Έκανες το Πάτε 7, το 2-6. Έκανα το 7, ναι. Ωραία. Έλα μαζί μου πάνω που δεν έχεις όπλο. Μαζί είμαστε, κι εγώ μαζί είμαι. Εντάξει, εσύ μπορείς να πας και μόνος σου. Αλλά όχι, δεν λέω να πας, κατάλαβες. 2-6. Κατάλαβα, ρε. Έξι, κάνω το 6. Κάποιος έρχεται, βαρά τον. Ρε, πούστη. Εδώ μέσα. Για ψάξε. Έχει τίποτα? Μόνο το 2 μας πίνουν δηλαδή, τίποτα δεν έχει. Ναι, ναι, το 2. Εδώ το 2 το βρήκα, εντάξει. Ωραία. Πατάω, Ναι. Για φυλάτε λίγο. Το που είσαι Ωραία. στον κόσμο, μαλάκα, σιγά. Θα για ένα όπλο. Για όπλο, ναι. Ναι, εδώ. Έχει? Το έχω πάρει εγώ. Όχι. Μάλλον. Πάρε μια μπαταριά. Τα κάναμε όλα. Πού χαθήκαμε? Τι, τα κάναμε όλα. Ναι, ρε, Πάμε να ναι. πατήσουμε. Έλα, θα πάμε. Ναι, αλλά πού αυτό? Πού είστε ρε μάγκες? Έλα, πατήσει το Y. Πατήσει το Y. Πού είστε ρε μαλάκα? Εγώ στο σκούρο είμαι μαζί. Πάνω σου. Έλα, έλα, από εδώ. Από εδώ, από εδώ. Αριστερά σας. Σφαίρες να πάρουμε. Ναι. Άσε ρε. καραμπίνα είναι για κλάματα. Καλή είναι ρε φίλε, Γιατί, μια και ρε? έξω είναι, γιατί? Είναι μια και έξω, αλλά είναι πολύ λίγες Πού, ποιος θυσίες. φεύγει? Πού πήγε όλος? Είναι λίγοι. Κοίτα, δεν το φάει αυτή. Ω, reload. Μπράβο, μπράβο. Άιντε, πάρε το ποιος είναι. Θα σου βγάλω πάρε μια κόκκινη κάρτα. Πού είναι μπουρί αυτός? Ποιος αυτός είναι μαλάκα κιόλας? Θα πάρουμε το όπλο. Ακόμα δεν κατεβαίνει. Αν δεν φάμε τα πτώματα στο δωμάτιο που είμαστε δεν κατεβαίνει αυτός. Πάμε. Είναι κατηβεί. Δεν κυκλοφορεί όμως από πάνω μας, δεν φαίνεται. Από πάνω μας κυκλοφορεί. Αυτό τι να κοιτάζω, πού θα βγει από πάνω μας? Όπου δει ακούτε αίματα και αυτά. Δεν ακούω. Αποφεύγετε τις τρύπες αυτές, απλά είναι τα πράγματα. Ναι, τις τρύπες γιατί έχει Όσο βγάζει τη γίνεται, γλώσσα. έτσι. Στάζει Γιατί αίμα. βγάζει τη γλώσσα, ορίστε. Δεν στάζει αίμα. Βγάζει τη γλώσσα. Δηλητήριο. Ναι. Άντε, το πάτησε κάτι αυτό. Πάρε το. Σώστε με. Δώσ' μου να πιω το δηλητήριο. Full injection. Full suspension. Αμά δεν μπορεί, μας τράβωσες. Άιντε, πάμε. Πάμε, ναι. Άντε. Vamos. Θα πάρουμε σφαίρες ή θα φτάσουμε κατευθείαν πάνω? Α, όχι, φτάνουμε στο άλλο δωμάτιο. που Φτάσουμε, έχει. ωραία, ναι. Ναι, φτάνουμε στο άλλο. Πριν ανεβούμε πάνω, έχει σφαίρες αριστερά. Main core. Ω, με έπιασε πάλι μαλάκα. Μαλακία έμπιες πάνω. Πάτα τον. Έλα, έλα. Ω, μαλάκα, τι πουτάνας γίνεται εδώ. Θα χάσω. Ω, το Έχασα. φάγανε. Μαλάκα, τρεις μου την πέσανε και με δάκωσε και μαλακία από πάνω.
Μπορεί πάρει το όπλο. Τι όπλο με έχεις πάει ρε μάνα και με έχεις ρημάξει. Γαμίσω. Όπα. Πάνω δώσε εμένα μία. Περιμένετε να έρθω. Μην φύγετε από εκεί. Δεν είπα να με δώσει μία σέντρα. Ωραία, άλλο είπα. Εγώ περιμένετε να έρθω, είπα. Μην φύγετε από εκεί. Ω, Κάτσε ρε αρχίδι, ακόμα δεν βγήκα. Κοίτα εδώ. Τέλος. Το μαλαξόπλο γιατί το πήρατε. Έφαγα και μία. Μόλις άνοιξε την πόρτα. πάμε. Όχι, όχι, πάμε. Όχι, όχι, μην πάτε τώρα. Εγώ πήγα. Πάμε. Μαλάκα, γιατί κουράστηκα τελευταία στιγμή. Έμενα πόσο στάμινα. Έλα να σκάνω σε μαμόρς να μπείτε. Μπράβο, δηλαδή. Αυτό κάνεις. Μα τι. Λοιπόν, Από τα αριστερά. αριστερά σφαίρες, δεξιά health. Ενέργεια. Α, health μία. Λοιπόν, πάμε πάνω. Να κάνουμε, τι κάνουμε. Α, εδώ πέρα θα τα φάμε όλα και εδώ πέρα το σκοτώνουμε. Ναι, ναι, ναι. Εγώ λέω να το πάρουμε και να έρθουμε κατευθείαν εδώ πέρα γιατί χρειαζόμαστε τα. Ναι, αυτό λέω, να πάμε το πάρουμε και να έρθουμε εδώ πέρα. Και εδώ πέρα θα φάμε τα πτώματα. Τα πιτώματα. Όχι, ρε, μου την κάρφωσε. Έλα, δεν είναι το. Έλα, στη βάλω. Θα γάμισω φύγω από εδώ. Βάλτε μουσική γιατί πάμε να πάνε βάλω. Παιδιά, φρόνημα μετά το παιχνίδι που παίξετε, άκου βάλτε μουσική. Ναι, δεν ακούσεις. Ναι, να την πατήσω τέλος πάντων. Καλά. Εντάξει. Τώρα. Έχουμε όλοι όπλο. Τι θέλω να Όχι. Έχουμε όλοι όπλα. Όχι. Όχι. Εγώ με το πιστόλι. Όχι, δεν είναι. Θα πάρεις το φλογοκόλλο. Ναι, το φλογοβόλο δεν πάρει πάνω. Ναι. Α, ψάχνω εδώ Θα πέρα που έχει ανέβουμε ένα πάνω, οπλάκι. είναι- Τι είναι αυτό? Extract. Καλά. Ανεβαίνουμε. Ανεβαίνω κι εγώ, έρχομαι, ναι. Α, τις σφαίρες δεν έχουμε, αλλά ναι. Έλα, βρε, που να έχουμε φέρεις. Πάμε πρώτα το δεξί. Πάμε, ποιο να είναι. Και έχει ένα πτώμα. Από εδώ μέσα. Τι κάνουμε εδώ, το υπερφορτώνουμε. Έλεος. Τι. Όχι, από εδώ. Από το σπίτι φωνάζουν. Εδώ είναι το όπλο, έλα. Α, έχει όπλο. Α, έχει το φλογοχώρο. Ωραία, μα δεν είπαμε, ρε μπορεί. Καίγε τώρα, καίγε. Άστο τώρα να καίει ο. Αλλά να προχωράμε κιόλας. Ναι. Έλα, πάμε να τα κάψουμε έξω. Και άμα κάψε είναι. τον από Ή εδώ κάτω- πέρα, και εδώ. Έλος, φαντάξει, θα το Κάτω που έχει σφαίρες μου, ρε. Εντάξει, εντάξει, ναι. Πάμε, πάμε. Πάμε, ναι, έχει δίκιο. Γιατί αυτοί τώρα, άμα τους κάψουμε, θα βγει ο μεγάλος. Καλά, πάνω άμα κάψει κανένα δεν θα πεθάνουμε. Αλλά Ναι, έλατε. ναι, πρέπει να το σκοτώσουμε ή Να να το κάνουμε τις. Kill the Θα το specimen δεν σκοτώσουμε, ήταν. πρέπει. Άμα kill the specimen, περπατάει. Και εδώ πέρα πανούλη, και. Φοράει strike και καρφώνει. Όπα ρε. Όπα ρε. Παίρνω σφαίρες, μην κάνεις που και με γαμίσει. Αλλά τι γίνεται. Κάψτα. Ρε φίλε, τόσες κάψω. έφυγε. Πανούλη, κάψα ρε βέβαια αυτόν εκεί. Αυτό Κάψε, πίσω σου, κάψε, πίσω σου, πίσω σου. Στόματα, καίγε. Όλα κάψτα, αγόρι μου. Ό,τι βλέπεις. Κάψα όλα, μην Ένα αφήσεις κάνει και τίποτα. Ναι. Δεν κάνει και δύο. Και θα έρθει ο Μούμπι σε λίγο. Από πάνω σου τρώει κι άλλο. Το πάνω άτομο, έτσι μπήσε. Τσίμπησε. Πάνε. Έχει δίπλα απ' όλα. Κάτσε, μπορεί να κάνω reload. Α, να, χωρίς τη στρόβια. Έτσι τίποτα ρε. Πήγαινε κάψτα. Και πιο πέρα έχει ακόμα ένα πιο πέρα. Άδειας είναι σφαίρες. Έλα, μάζεψε μωρέ. Έλα, μπες Δύο πάρε. μπούκες τώρα. Έλα μου, θα βγει ο Μπούμπης. Thank you. えー、この話に Thank you. ついて Thank you. えー、この話について
Για λέτε το στη μέση να τον έχουμε αρέα να φαινόμαστε καμιά 50 αρέα. Εδώ έχει ένα ζόμπι. Τον πάνω, τον πυρομανί. Ο πάνω ο κάφτης. Α, κάτσε πατήσω εγώ εδώ πέρα μία την κάψω. Ωραία. Λοιπόν, πω. Από πάνω, από πάνω. Κατεβαίνει, ναι. Είναι αυτό μου. Κάστον. Λοιπόν, το βλέπω πίσω, Να πίσω, το. πίσω. Μπράβο, εκεί που ήρθες μπορεί. Reload. Πέταξε καπνά, έφυγε. Εγώ τον άρεσα και εγώ πάντως με τις σφαίρες. Τώρα δεν μαλάκα δεν θυμάμαι και που το διαβάσατε. Πρέπει να τον κάψουμε πρώτα και μετά ή όλα μαζί. Όλα μαζί. Όλα μαζί και το κάναμε 3-4 φορές. Κατεβαίνει ένας, έλα πάνω να τον κάψεις εδώ πέρα. Έρχεται ένας παπαρίπας. Πού είναι πλεύση, από πού έρχεται ρε. Εδώ δεξιά μας κάπου φαίνεται. Που το, να το που το κοιτάζω. Στη φάρμα αυτό. Ρε, με δαγκώνει. Ρε! Μπορεί να μην κουνιέσαι πάρα πολύ. Τι έγινε μαλάκα, καεί. Ωρες κόνη. Όπα πάνω. Πάνε γέννηση. Τίποτα. Πανούλια, μπορεί αν έχεις ζημιά, έλα φτιάξω. Να σας βάλω εγώ άμα είναι. Όχι, εδώ φτιάχνετε, εγώ να είμαι σίγουρος. Μια σέντρα έχω πάει. Έρχεται από εδώ, κοίτα, από εδώ έρχεται. Το από εδώ που είναι. Ας, Πίσω μας, από πίσω που μας. κοιτάζω. Μαλάκα το αποφεύγει. Τα αρχίδι, με το μελάνιο που πετάει τα αρχίδι. Πάμε γεμίσω. Πώς θα... Κι εγώ γεμίζω. Αυτό είναι εύκολο, άλλος είναι ο δύσκολος. Για πες μπουρί που είναι. Δεξιά έρχεται πάλι, από δεξιά έρχεται πάλι. Βασικά Από μπορούμε το να φαρμακείο φαίνεται, από το φαρμακείο, κάπου εκεί φαίνεται. Να τους έπεσε, Μπορούμε πίσω να μας, πίσω μας. Έπεσε. όλο το τι μπορούμε να φτιάξουμε. Νομίζω πέθανε παιδιά. Ναι, Του ναι. μπάρισε. Γιατί το σκότωσατε καημένο ρε. Το του Τι μπαρ. στασίσεις είσαι ρε μαλάκα. Πετάει ακόμα ζουμιά. Ακόμα ζουμιά βέβαια. Γεμίστε να φύγουμε, γεμίστε να φύγουμε. Α, ή από τέλειωσε, μόνος τελειώνει, θα τελειώνει κατευθείαν, ναι, ναι. Ήμασταν κολόφαροι που ήταν αυτό το εύκολο. Άμα το βγάλουμε όλο, χωρίς να το σκοτώσουμε τον τύπο. Να πάμε να ψάξουμε όλο το διαμέρισμα. Όλο το διαστημόπλαιο στο διαμέρισμα. Άιντε. Άιντε. Κάτσε κάνει κανένα upgrade τώρα πάνω στο μπούρι. Μείνω 400. Ναι, Αφού ναι. με αφήσατε Δεν και είμαστε έχασα. upgrade, είμαστε Με να παίρνουμε αφήσατε και γρήγορα έχασα. αποστολή. Τι μείον 900 ρε μαλάκα μου ο Credius. Είδες, όταν σας μιλούσα εγώ σήμερα έλεγες ότι έλα μωρέ, σιγά, τι, έλα ξέρουμε τι είναι. Τι όταν Όσο γεμίζαμε, τι όσο μιλούσες εσύ μωρέ. γεμίζαμε, να δούμε τα πράγματα. Είπα εγώ μην τα Τώρα δούμε. έτσι λες, έλα, αυτά φαίνονται μωρέ, σιγά. Είπα εγώ θα φαίνονται. Μάλιστα. Έτσι, Άντε καλά αφού το είπα. Δεν μπορεί, παταχή. πάνω δεν το πες. Δεν ξέρω πάνω, εγώ για μένα λέω. Βέβαια, ό,τι θέλει ο καθένας για τα δικά του λέει. Ποιος έβγαλε τα πιο πολλά φράγκα. Του τέρας. Το τι ράσαμα. Όσο που γεμίσαμε πάνω το χιλιάρικο έφυγε αέρα. Σε healing και σε... Άντε εδώ πάνω. τέτοιο. Θα κάνεις κανένα upgrade σωστό. Από τι μπορεί μειώθηκε από το healing. Ναι ρε. Από Θα τα κάνεις healing και κανένα από το upgrade δικό ή θα κάνεις πάλι φούξια τίποτα. Μπορεί, θέλουμε 28 χιλιάρικα. Για να το κάνεις φούξια ή ροζ. Να βάλουμε στο σκάφος σφαίρες. Και ζωή, σφαίρες? να χαλάσω 3.000 για αυτά.